Κοντά μας έχουμε τη σεβάσμια Ιερά Μονή της Παρηγορήτισσας Παναγίας, που παρηγορεί κάθε θλιμμένη ψυχή, που έχει παραλάβει την σκητάλη της διατηρήσεως και διαδόσεως της μοναχικής πολιτείας. Η συμβολή και η προσευχή όλων μας είναι απαραίτητη. Ήθε ο καλός Θεός διαπρεσβειών της Παναγίας Παρηγορήτισσας να αναδείξει τούτη τη μικράν Κυψέλη του Μόντρεαλ σε ένα πνευματικό πανεπιστήμιο, όπου θα εργάζεται η πατερική θεολογία της Ορθοδόξου Εκκλησίας μας. Ας υψώσουμε λοιπόν ταπεινή και αισία την φλόγα της καρδιάς μας προς τη μάνα όλων μας, την γλυκητάτη Παναγία μας, να αναστήσει και να αναδείξει όλα τα ευλογημένα κοινόβια του νέου κόσμου, φως και πολιτεία επάνω όρους κειμένη, εις δόξαν του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν.